Γεια σας, ο παππούς ο Τάσος είμαι. Να είστε όλοι καλά. Πάμε τώρα να κάνουμε το τρίτο μου γεύμα που θα πάρω μαζί μου στο χωράφι στην προπόνηση των αληφτικών ρήψεων. Θα είναι όπως το δεύτερο γεύμα μου. Είναι το κοτοσουβλάκι που σας έδειξα πώς το έκανα. Με τη διαφορά ότι τώρα θα τα βάλουμε σε μια τορτίγια. Λοιπόν, τι κάνουμε τώρα. Έχουμε ένα αγγουράκι. Να το καθαρίσουμε, μισό αγγουράκι, όχι ένα. Τα αγγουράκια φετούλες. Και βάζουμε το λιγάνι να ζεσταθεί. Κάνουμε την τορτίγια. Να τη ζεστάνουμε λίγο. Γυρίσουμε και την άλλη τη μεριά. Ωραία. Θα βάλουμε και την επόμενη να γίνεται. Λοιπόν, και έχουμε εδώ τώρα και λέμε. Θα βάλουμε. Θα βάλουμε το αγγουράκι μέσα. Θα βάλουμε πιπέρι καγιέν. Ριγανούλα. Να γυρίσουμε για αυτό να μην καεί. Σκορδάκι. Και κρεμμύδι. Ερχόμαστε τώρα εδώ, θα βάλουμε δύο λίγο πατάτες, θα γυρίσουμε αυτό εδώ και αυτό εδώ έτσι και το πρώτο βρώμικο μας έχει γίνει. Και πάμε να κάνουμε τώρα τη δεύτερη εδώ, θα απλώσουμε, θα βάλουμε το αγγουράκι μέσα. Βάλουμε είπαμε ριγανούλα, πιπέρι καγιέν, σκόρδο και κρεμμυδάκι. Θα βάλουμε τις γλυκοπατάτες. Και θα βάλουμε και το κουτουσουβλάκι μας. Λοιπόν, γύρισμα αυτό και βουαλά. Και εδώ έχω ετοιμάσει, το βλέπετε, δύο βρώμικα που
που είναι ένα γεύμα υγιεινό, ξέρουμε τι έχει μέσα και μας δίνει και την αίσθηση ότι τρώμε και ένα βρώμικο, έτσι. Γι' αυτό μην αγοράζετε απ' έξω βρώμικα, κάντε μόνοι σας, στα παιδιά σας, για εσάς, για τη δουλειά σας, έτσι. Να αγαπάτε, να σέβεστε και να προσέχετε τον εαυτό σας. Καλή μου όρεξη και καλή προπόνηση να έχουμε, τα λέμε. Με πολύ αγάπη ο παππούς ο Τάσος. Γεια σας.